Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα νέο επεισόδιο. Σήμερα γίνεται η κλήρωση το giveaway. Ποιοι έχουν κερδίσει αυτό εδώ, βάση για οργανάκια σε αυτοκίνητο, χειροποίητη carbon. Την έχω έτσι για να τη βλέπετε, νάτι. Και ο άλλος είναι ο κρυφός φωτισμός εδώ. Πολύ ωραίο, με 7 χρωματάκια διαφορετικά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την κλήρωση. Και επειδή δεν μπορώ μέσω εφαρμογών όλες αυτές τις μαλακίες, πάμε. Έλα καλό μου. Πάμε να το κάνουμε διαφορετικό. Πρώτα θα μπούμε εδώ στο κανάλι, να δούμε τα ονοματάκια και μετά ξεκινάμε. Για πόσους έχουν πάρει κλήρωση? Δεν είναι πολύ, είναι λίγοι, 7. Λοιπόν, πάμε σχόλια. Να το δω, άμα φαίνεται. Δεν φαίνεται, εντάξει, άστο, εντάξει. Πάμε, λοιπόν. Το έχω κάνει εδώ για την κλήρωση. Πάμε να κατέψουμε, είναι τα ονόματα μέσα σε ένα χαρτάκι. Γιατί δεν είχα, το ψάξα για να κατεβάσω την άλλη την εφαρμογή πώς γίνεται, δεν τα κατάφερα τελικά, οπότε επέλεξα από αυτή να κάνω. Πάμε να κάνω. Τραβάω το ένα, 2 είπα είναι, τράβηξα τον ένα. Ο πρώτος που θα πάρει το κρυφό φωτισμό, να δούμε, εδώ το έχω. Λοιπόν, ο πρώτος που παίρνει το κρυφό φωτισμό, να είμαστε εδώ, κρυφό φωτισμό, είναι αυτός εδώ ο λογαριασμός. Φαίνεται? Όχι, θα επικοινωνήσω εγώ. Όχι ρε, τι κάνω, ανάποδα το έδειχνα. Sorry. Άτος. Αυτός εδώ είναι ο λογαριασμός. Είναι Δημήτρης, θα πω. Μόνο αυτό, δεν λέω τα υπόλοιπα. Πάει. Συγχαρητήρια φίλε Δημήτρη για το κρυφό φωτισμό. Και πάμε τώρα για τη βάση carbon χειροποίητη που είναι ο δεύτερος. Το έχω εδώ το δεύτερο. Να το δούμε. Και είναι ο φίλος ο Τζόκερ, νάτος, που κέρδισε αυτό εδώ το δώρο, βάση carbon. Νάτε εδώ. Συγχαρητήρια, καλορίζικα, μαγιά. Θα έρθουμε βέβαια σε επικοινωνία με τα παιδιά για πώς θα γίνει η παράδοση με τα δωράκια τους. Χαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ που συμμετέχατε στο διαγωνισμό. Θα υπάρξει και στο μέλλον
Και μαζί, να μην ξεχνάω, και μαζί με αυτό θα πάρετε και ένα αυτοκολλητάκι μου δώρο να το βάλετε στα αυτοκίνητά σας. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Μέχρι στιγμής να είστε καλά. Ευχαριστώ.